Γεια σας, καλησπέρα. Τι κάνετε? Σήμερα είναι πάρα πολύ δουλειά και πάρα πολύ ζέστη. Δεν σταματάει παραγγελίες. Σήμερα φύγα περίπου 46 παραγγελία και 5 τάμπι. Αλλά πόσο ζέστη έχει πάρα πολύ δουλειά. Εντάξει, όλα καλά, μια χαρά. Πώς πάει όλα καλά. Και εδώ είναι λίγο, βλέπεις εδώ. Εντάξει. Γεια σας, καλησπέρα σας και καλή συνέχεια και καλή νύχτα.